Πού είναι. Φεύγει παιχνίδι. Δώσ' μου ένα φυλάκι να φύγω. Μπράβο. Πρέπει να ξανάρθω. Βέβαια. Θα σας ενοχλήσω άλλο. Ναι. Στην κοίτα, άμα ζευγαρώσει εδώ είμαστε. Κάνα κουτσούβελο. Θα τον πάω στο χωριό, στον πεθερό μου. Έκτορα! Κοίτα, σου δίνει το χέρι, μα φοβερό σκυλί. Όχι, μπράβο, όχι. Ο Λάρι Μιλάν. Πώς ήταν ο Σίζαρ Μιλάν. Πήρες βίντεο, Facebook. Κανονικά, σε πήρα. Ούτε για αστείο δεν έρχονταν κανένα να βάλει το χέρι του εδώ πέρα. Σε κασέτο. Δεν παίζει. Ναι, αφού ξέρω από τα αστεία σου. Ούτε ο Σίζαρ Μιλάν θα έρχονταν, πιστεύω. Ναι, δώσε μου το χέρι σου, αγόρι. Δώσε μου το χέρι σου. Όχι κλειψιμό. Το χέρι σου. Δώσε μου το χέρι σου. Μπράβο, Έκτορα.